Με λένε Γιάννη Βασιλάκη. Είμαι 48, πάω για τα 49 αισίως. Λέγομαι Άγγελος και μπαίνω στα 31 σε λίγους μήνες. Με λένε Δανάη, είμαι 25 χρονών και γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη. Γνώρισα τη γυναίκα μου που ζούσε στην Ελλάδα. Ήθελε να δει κάτι διαφορετικό από το κλειστό περιβάλλον ενός χωριού της Αυστρίας. Μαγεύτηκε από την Ελλάδα, μαγεύτηκε από τις μυρωδιές, από το φως κτλ. Ξέρω εγώ, αποφάσισε να κάνει το βήμα και άλλαξε ζωή και έφυγε και ζούσε στην Αθήνα μαζί με μια φίλη της. Μετά το στρατό βέβαια, επαγγελματικές δυνατότητες για μένα ήταν πολύ περιορισμένες. Φτιάχνω έντυπα και οτιδήποτε έχει να κάνει με καταλόγους, print και οτιδήποτε τυπώνεται. Τελειώνω το στρατό λοιπόν, πηγαίνω, παίρνω το πτυχίο μου και μετά έρθαμε στην Αυστρία. Σπούδασα μαθηματικά και έκανα μεταπτυχιακό πάλι στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο της Αθήνας στην πληροφορική. Και ύστερα από το μεταπτυχιακό έφυγα για το διδακτορικό μου στη Γαλλία. Εκεί απέκτησα κάποιες διασυνδέσεις με το πανεπιστήμιο εδώ, το Johannes Kepler στο Linz, και μόλις τελείωσα από εκεί το διδακτορικό μου, βρήκα μια θέση εδώ πέρα, μια δουλειά, σαν μεταδιδακτορικός ερευνητής. Είχα μια σχέση με μια κοπέλα από πριν φύγω για Γαλλία και όταν τελείωσα, κανονίσαμε μέσα στην τελευταία χρονιά να παντρευτούμε. Ήρθε και η πρόταση για δουλειά εδώ στο Linz. Παντρευτήκαμε τον Νοέμβριο και το Δεκέμβριο μετακομίσαμε στο Linz. Σπούδασα στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, στο τμήμα Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης, στην ειδίκευση του βιβλίου. Ξεκίνησα με το βιβλίο περίπου όταν ήμουν 6 χρονών. Στην αρχή ξεκίνησα με διάφορους δασκάλους. Κάποια στιγμή στην πορεία καταλήξαμε σε ένα οδείο. Και εκεί πέρα συνέχισα μέχρι περίπου τα 18 μου. Λίγο πολύ ναι, το ήξερα από την αρχή ότι θέλω να φύγω. Και ίσως θα ήταν και καλύτερα εάν έφυγα και πιο νωρίς. Ήταν επιλογή μου για να πάρω περισσότερες γνώσεις πάνω στο αντικείμενό μου, αλλά και με το ξέσπασμα της κρίσης ταυτόχρονα έκανε αυτή την ανάγκη πιο επιτακτική. Στο πεδίο της κλασικής μουσικής υπάρχει μεγάλη μάθεια στην Ελλάδα. Οπότε περίπου στο τελείωμα από το Πανεπιστήμιο στην Ελλάδα άρχισα να ψάχνω ήδη καθηγητές να βρω στο εξωτερικό. Και έτυχε να βρω εδώ πέρα στο Linz. Nicht hier? Hier. Jetzt to the two lungs. Η δουλειά μας είναι έρευνα. Κάνουμε έρευνα στο τομέα των μαθηματικών και της πληροφορικής. Ακριβώς τις ίδιες συνθήκες και την ίδια δουλειά που θα βρω εδώ δεν ήταν τόσο εύκολο να τη βρω στην Ελλάδα. Δηλαδή θα ήταν κάτι για 1 χρόνο ή για 2 ή θα τελείωνε, ενώ εδώ είναι κάτι λίγο πιο σταθερό. Θα ένιωθα καλύτερα αν όλα αυτά που κάνω τα έκανα στην Ελλάδα, με την έννοια ότι θα προτιμούσα να στηρίξω τη χώρα μου σε αυτό με αυτή την έννοια και ό,τι κάνω να είναι κάτι που γίνεται στην Ελλάδα, ας πούμε. Για παράδειγμα, τώρα όταν πηγαίνω να κάνω μια παρουσίαση ή όταν πηγαίνω σε ένα συνέδριο, γράφεται το όνομά μου και από κάτω Linz, Αυστρία, Johannes Kepler University. Γιατί να μην γράφει Ελλάδα και να γράφει Αυστρία. Νόμιζα ότι έρχομαι για λίγο, ότι κάπως θα ξεκινήσουμε εδώ, με την οικογένεια, θα αποκτήσω εμπειρία εργατικά, επαγγελματικά μάλλον, στο εξωτερικό και έτσι θα έχω πιο μεγάλη αξία και εγώ μετά στην Ελλάδα. Ήρθαμε στο Linz, δύσκολος ο καιρός, 19 του Νοέμβρη του 1989, ένα Σάββατο ήταν αυτό, με πολύ ομίχλη. Θυμάμαι όταν κατέβηκε το αεροπλάνο στη Βιέννη,
Δεν είδα και πολλά, ήταν όλα πίχτρα στην Ομίχλη. Μετά με το τρένο μέχρι το Λίντς. Ένα μουντό πράγμα μέχρι να φτάσουμε εδώ. Μουντή ήταν και οι πρώτοι 6-7 μήνες, όπου στην ουσία εκείνη η περίοδος είναι έτσι και αλλιώς. Μπαίνοντας το χειμώνα, Νοέμβρης, Δεκέμβρης, Γενάρης, ήταν τελείως μουντό το όλο σκηνικό, αλλά απ' την άλλη πάρα πολύ έντονο, διότι είχαμε το μωρό, τη φάση αυτή τέλος πάντων με το Ράφαελ. Τότε για πρώτη φορά ένιωσα το φόβο. Γιατί είναι διαφορετικό όταν ξέρεις ότι φεύγεις ίσως και για μόνιμα από την χώρα σου. Και είναι διαφορετικά όταν φεύγεις, παράδειγμα είχα φύγει για Εράσμους. Για μένα το Εράσμους ήταν σαν ένα μεγάλο ταξίδι. Αυτό που με δυσκόλεψε πιο πολύ απ' όλα ήταν η νοοτροπία των ανθρώπων εδώ πέρα. Εκεί ήταν λίγο που τα βρήκα σκούρο. Συχνά συναντάς τείχο, ας πούμε, στην προσπάθειά σου να τους προσεγγίσεις. Όσον αφορά τον τρόπο ζωής, είναι αρκετά συντηρητική. Ο νόμος είναι έτσι, όταν κάτι είναι έτσι δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Αυτό μερικές φορές είναι λίγο ενοχλητικό, αλλά εντάξει, πρέπει να το συνηθίσεις. Δεν ήξερα τη γλώσσα καθόλου, 0. Αγγλικά δεν ήταν δυστυχώς όπως το είχα φανταστεί φεύγοντας, ότι hey, μιλάω αγγλικά, στην Ευρώπη όλοι μιλάνε αγγλικά. Αυτό δεν ήταν γενικά όμως έτσι όπως το φαντάστηκα και έπρεπε να περάσω τους πρώτους μήνες, 6-7 μήνες μέσα στο διαμέρισμα. Αυτό ήταν λίγο μουντό από τη μία πλευρά, χωρίς παρέα, χωρίς φίλους, μόνο με τη Ρεγκίνα και το παιδί. Μέσα σε όλο αυτό το πανικό ξεκίνησα να κάνω και τα μαθήματα γερμανικών, όπου σε πληρώνανε κιόλας. Δηλαδή ήταν σαν η παράνοια για μένα. Τότε ήταν η κρουνή, δηλαδή ήταν ανοιχτή, τα λεφτά έρχονταν από παντού. Τελείωσα λοιπόν το course αυτό και συνέχισα να δουλεύω μπαράκι τότε τη νύχτα, όχι εστιατόριο. Αυτό, το να δουλεύω όμως με τον κόσμο, με έφερε αναγκαστικά στο να βρεθώ απέναντι με τη γλώσσα, ρε παιδί μου, τελείως. Θα έπρεπε δηλαδή να τη μιλήσω μαζί τους. Δεν ήταν η φάση ότι ήμουν ένα σερβιτόρος που πήγαινε το φαγητό στο τραπέζι. Είχα ένα μπαράκι να το δουλέψω. Σίγουρα εδώ πέρα λειτουργούν κάποια πράγματα ίσως καλύτερα από άποψη γραφειοκρατίας. Όχι ότι και εδώ πέρα δεν συναντάς. Είναι σαν αυτή την έκφραση που λένε κάποιοι αυτά τα πράγματα μόνο στην Ελλάδα γίνονται. Διαφωνώ. Γίνονται και εδώ πέρα και παντού, πιστεύω. Η εικόνα που είχα για την Αυστρία πριν έρθω εδώ πέρα ήταν ότι, όσον αφορά την κλασική μουσική, ότι εδώ πέρα είναι ο παράδεισος. Αλλά ερχόμενοι εδώ πέρα και βλέποντας μετά από κάποιο διάστημα το πώς λειτουργούν κάποια πράγματα, το ότι και εδώ πέρα αντίστοιχα κάποιος για να βρει κάποια δουλειά πρέπει να ξέρει κάποιον πολιτικό. Σίγουρα αυτό με απογοήτευσε σε μεγάλο βαθμό. Δεν είναι παρόμοια με την Ελλάδα, σε καμία περίπτωση, γιατί σίγουρα εδώ πέρα θέλουν και το επίπεδο, αλλά σίγουρα θα χρειάζονται και οι γνωριμίες. Σε γενικές γραμμές είμαι πολύ ευχαριστημένος για αυτόν τον κόσμο. Μου αρέσει πολύ που γνωρίζουν την Ελλάδα. Καλημέρα, ευχαριστώ, ξέρουν τουλάχιστον αυτά τα δύο και βλέπω ότι συμπαθούν την Ελλάδα και τους Έλληνες. Αυτό που το πρώτο ένιωσα όταν ήρθα εδώ ήταν το να είμαι περήφανος που είμαι Έλληνας. Όπου και να πήγαινα Έλληνας, wow, ήταν κάτι μαγικό. Έλληνας, και από πού, από εκεί, τι όμορφα, ξέρω εγώ. Έχει πάρει εντελώς μεγάλη τούπα. Ακόμα και σε εργασιακές μου σχέσεις την άκουσα ότι είσαι απατεώνας. Είσαι απατεώνας όπως είστε όλοι οι Έλληνες κάτω. Και το βλέπουμε τώρα και το ακούμε και στην τηλεόραση και είστε όλοι το ίδιο. Επαγγελματικά δεν μπορώ καν, ας πούμε, σαν παράδειγμα να το πω αυτό, να φανταστώ ότι θα μπορούσα να συνεργαστώ με Έλληνες. Ακούγεται λίγο βαρύ αυτό, ελπίζω να μην το βάλεις μέσα. Αλλά οι λίγες, και μάλιστα μία από αυτές πρόσφατη εμπειρία που έκανα όταν προσπάθησα να συνεργαστώ με Έλληνες, μου αφήσα μια πολύ πικρή γεύση απογοήτευσης. Μια δουλειά πρόσφατη είναι ένας κατάλογος και το θέμα του είναι ξύλινα πατώματα και συνοδεύεται επίσης από αυτό εδώ το μικρό πακετάκι. Στην ουσία βρίσκει κανείς τα ίδια πράγματα που είναι στο μεγάλο κατάλογο σε μικρή μορφή. Αυτή είναι μία από τις τελευταίες δουλειές. Μια άλλη δουλειά ήταν στο Skylink, που είναι το καινούριο τέρμιναλ του αεροδρομίου της Αυστρίας στη Βιέννη. Είναι αυτές οι πινακίδες οι οποίες
Είναι το light system, τέλος πάντων, που καθοδηγούν τον κόσμο που κυκλοφορεί στο αεροδρόμιο, πού θα πρέπει να πάει, τι θέλει να βρει. Έχω σκεφτεί κάποιες φορές το αν π.χ. βρω εδώ πέρα δουλειά. Το πώς θα είμαι, το πώς θα νιώθω. Δεν υπάρχει πουθενά αυτό, ο ήλιος και όλο αυτό που... Τα φρούτα, τα λαχανικά, δεν υπάρχουν αυτά εδώ πέρα. Εγώ έχω γεννηθεί κοντά στη θάλασσα, όλους τους καλοκαιρινούς μήνες, δίπλα στο νερό. Γνώριζα κάθε γωνιά, κάθε βραχάκι, κάθε πράγμα που μπορείς να κάνεις, κάθε τι που μπορείς να πάρεις από τη θάλασσα ή να φας από τη θάλασσα. Εδώ το υποκατάστατο είναι οι λίμνες, έχουμε πολύ ωραίες λίμνες, αλλά είναι νερό χωρίς αλάτι. Δηλαδή δεν είναι θάλασσα. Δηλαδή αυτό το μπλε που βλέπεις στην Ελλάδα είναι κάτι που όποτε γυρίζω προσπαθώ να πάω να το ξαναδρω. Όχι, δεν έχω γιατί δεν θέλω να ενσωματωθώ. Αν θα ήθελα θα το είχα πετύχει. Από την άλλη, ίσως φαίνομαι σαν να είμαι ενσωματωμένος. Ζω τα δρόμενα εδώ, λαβαίνω μέρος στα δρόμενα, δημιουργώ. Όμως το μυαλό μου από την άλλη δεν είναι στην Αυστρία έτσι όπως θα το ήθελα. Οι Αυστριακοί έχουν μια πολύ ωραία έκφραση που νομίζω δεν μπορούμε να τη μεταφράσουμε στα ελληνικά. Και το λένε Ich bin hier zu Hause, aber dort bin ich daheim. Αυτό δεν μπορούμε να το μεταφράσουμε πιστεύω στα ελληνικά, αλλά εγώ είμαι εδώ στο σπίτι μου, αλλά στην Ελλάδα είμαι εκεί που ανήκω, κάπως έτσι θα μπορούσε κανείς να το μεταφράσει. Υπάρχουν δύο ειδών, πιστεύω, ανθρώπων, ίσως Ελλήνων, από αυτούς που φεύγουν στο εξωτερικό. Είναι αυτοί που ξεγράφουν τελείως την Ελλάδα και αυτοί που δεν μπορούν να την βγάλουν ποτέ από μέσα τους και ζουν με αυτό το τρυπάκι. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι οπωσδήποτε καλό. Ανήκετε στη δεύτερη κατηγορία. Ναι, ανήκω στη δεύτερη κατηγορία. Μου λείπει σίγουρα η οικογένειά μου. Η θάλασσα μου λείπει πάρα πολύ. Το σπίτι μου και οι φίλοι μου. Νομίζω έχει να κάνει ότι η καρδιά σου πάντα βρίσκεται εκεί που είναι οι άνθρωποι που αγαπάς περισσότερο. Στη Θεσσαλονίκη μεγάλωσα, εκεί σπούδασα, εκεί πήγα σχολείο, εκεί είναι το σπίτι μου. Ναι, αυτό το θέλω. Πάντα αυτό το θέλω. Ενδόμηχα ίσως. Αλλά τώρα που και τα παιδιά μεγαλώσαν και εγώ ίδιος μεγάλωσα, θα ήθελα πάρα πολύ να ξαναγυρίσω στην Ελλάδα. Θα ήθελα πάρα πολύ. Ξέρω ότι δεν πρόκειται να γίνει. Δεν πρόκειται να γίνει διότι πια η ζωή μου είναι εδώ. Ήδη έχω ένα εγγονό εδώ. Αυτό που θα ήθελα να συμβεί είναι να συνεχίσουμε να παράγουμε εδώ που είμαστε και εγώ και η γυναίκα μου, να ζούμε καλύτερα. Το βλέπουμε θετικά το να ζήσουμε εδώ για κάποιο καιρό και να κάνουμε εδώ οικογένεια. Απλά όταν θα έρθει κάτι θα πρέπει να το πάρεις, να το αφήσεις και με κάθε επιλογή αλλάζει τελείως το μονοπάτι. Καλά.
Κοίταξε, είναι κάτι αναμενόμενο. Απλά η προτίμησή μου θα ήταν να δώσω κάποιο ορχήστρα. Περισσότερο δηλαδή το να παίζω.